Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, τώρα θα πούμε μια βόλτα στο κανάλι μου. Να ρίξουμε μια ματιά, όχι μια βόλτα στο κανάλι μου. Τέλος πάντων, ναι, στο κανάλι μου. Για να σας δείξω ότι έχω κάνει ένα βίντεο και έχει 4 προβολές. Σας ευχαριστώ. Γεια σας παιδιά. Συγγνώμη να πω κάτι. Και αν βλέπατε, από εδώ κάτω ήταν 12 η ώρα που μου ήρθε να κάνω το βίντεο. Καλά. Τέλος πάντων, δεν θέλω να γράψω αυτό το πράγμα. Παιδιά, σας παρακαλώ. Φταίω εγώ δηλαδή που κάνω το βίντεο κιόλας και δεν το βλέπει και κανείς. Τέλος πάντων, σήμερα θα ήθελα να κάνω μια αναφορά σε μια κοπέλα την οποία είναι αυτή εδώ εκεί μέσα και μου είπε ότι αν γίνω μέλος του κλαμπ της και μου είπε ότι αν γίνω μέλος στο κλαμπ της τότε θα έβλεπε τα βίντεο μου στο YouTube. Πάω εγώ, έγινα μέλος του κλαμπ της. Να, θα πω ότι το είδατε για εκεί, στα κλαμπ που είχα εδώ κάτω. Εκείνο έγραφε, οπότε ναι. Ναι. Τέλος πάντων, πάω εγώ στο κανάλι της, με λένε Μελίνα. Πάω λοιπόν. Στο κανάλι της, λέω στο κλαμπ της, Έχω χάσει τα λόγια μου σήμερα. Τα έχω χάσει. Τέλος πάντων, ναι. Λέω στο κλαμπ της. Έγινα μέλος. Και πήγα στις συζητήσεις, έλαβα και εκεί μέρος στις συζητήσεις. Ναι. Και μου γράφει και μένει την άλλη μέρα και τη ρωτάω εγώ. Είδε στα βίντεο μου και μου λέει αυτή όχι. Μα έτσι μου είχες πει. Δηλαδή είναι ψεύτρα. Και έλεγε και ψέματα, μου έλεγε ψέματα πως η μαμά της είναι στο νοσοκομείο και κάτι τέτοιο. Και δηλαδή εγώ το κατάλαβα ότι ήταν ψέμα, γιατί μετά τη ρώτησα πώς έγινε. Μου λέει την έκανε η μαμά της. Και της λέω εγώ που είμαι στο νοσοκομείο. Και μου λέει αυτή ναι, γύρισε σήμερα. Σήμερα γύρισε, αλλά δεν έγινε σήμερα αυτή η κοπέλα Superstar. Είχε γίνει πιο παλιά και της είχε τελειώσει. Παιδιά, έλε. Είναι κάτι το οποίο δεν πρέπει να κοροϊδεύετε. Δηλαδή, εντάξει, δεν πρέπει να κοροϊδεύετε, είπαμε κιόλας. Το καταλάβαμε. Λοιπόν, αυτό το βίντεο, bye.